Κατέβω στην παλαιά Εθνική που ενώνει την Καλαμάτα με τη Σπάρτη και κάνω αριστερά προς την αίθουσα που σας έδειξα σε προηγούμενο βίντεο. Συνεχίζοντας, φτάνω στην αλλαγωνία και προσπερνώ μια ταμπέλα που μου κεντρίζει το ενδιαφέρον. Γυρίζω πίσω και μπαίνω στο μαγαζί. Βλέπω την Έλενα και τον κύριο Παναγιώτη και μετά από λίγο το ρωτώ αν θέλει να μου πει λίγα λόγια για την ιστορία του μαγαζιού. Για ακούστε. Είμαστε στην πάνω μεριά της αλλαγωνίας. Εδώ το μαγαζί και το σπίτι είναι το πατρικό μας, φτιαγμένο από τον παππού του παππού μου, τον Αναγνώστη Μαυρίκη, το 1879. Υπάρχει και σχετική μαρμαρινή πλάκα απ' έξω, στη γωνία. Σαν μαγαζί λειτουργήσε από τη μητέρα του παππού μου από το 1890. Βέβαια την εποχή εκείνη δεν ήταν όπως είναι τώρα με φαγητά και με αυτά. Κρασί, τσίπουρο, κανένα καφέ. Οι άνθρωποι ό,τι είχαν έφερναν και από το σπίτι τους και πίνανε να πιούνε το κρασάκι τους, λέγανε ιστορίες, τραγούδια πάρα πολλά και τότε υπήρχε πάρα πολλής κόσμος. Εδώ το χωριό δηλαδή πριν το 1930 είχε γύρω στους 1.200 κατοίκους από την απογραφή του 1928. Εγώ θυμάμαι το 1970 που ήμουν μαθητής στο Δημοτικό, γύρω στους 600 κατοίκους. Είχε αστυνομία, ειρηνοδικείο, ταχυδρομείο, υποθηκοφυλάκιο. Τώρα δυστυχώς περνώντας τα χρόνια ο κόσμος έφυγε γιατί ήταν δύσκολη η ζωή στο χωριό. Οι καλλιέργειες είναι το ανάγλυφο τέτοιο που δεν μπορούσαν να χρησιμοποιήσουν ούτε μηχανήματα ούτε τίποτα. Όλες οι εργασίες γινόνταστε με τα χέρια. Να οργώσουν με τις αγελάδες και με τα γαϊδούρια και με τα μουλάρια. Δρόμος δεν υπήρχε. Οι δρόμοι άρχισαν και μετά το 70-75 να διανοίγονται. Όλα τα μετέφεραν με τα ζώα. Και υπάρχουν κτήματα τα οποία είναι από εδώ που βρισκόμαστε 1 ώρα με τα πόδια. Επάνω στο βουνό που η κύρια καλλιέργεια ήταν η πατάτα. Πάρα πολύ πατάτα, αλλά υπήρχαν και όλες οι άλλες οι καλλιέργειες εδώ στο χωριό. Κάστανα, καρύδια, μήλα, χλάδια, κεράσια, πάρα πολλά. Να φανταστείτε το 70, 80, 90 ερχόνταστε έμποροι από την Τρίπολη, από τη Σπάρτη, από την Καλαμάτα που έπαιρναν τα κεράσια για να τα κάνουν κομπόστα. Τώρα σιγά σιγά ο κόσμος έφυγε, από τους 600 που θυμάμαι εδώ κατοίκους έχουν μείνει 80, 90, μόνιμοι εννοώ μόνιμοι. Γιατί το καλοκαίρι επιστρέφουν όλοι, έχουν διατηρήσει τα σπίτια τους, τα έχουν φτιάσει από το εξωτερικό, από την Αθήνα, από την Καλαμάτα, επιστρέφουν και κάνουν τις διακοπές τους και είμαστε πάρα πολλοί. Εδώ, όπως σας είπα, λειτουργήσε το μαγαζί από την προγιαγιά, το παππούς μου με τη γιαγιά μου, ο πατέρας μου με τη μητέρα μου και τώρα εγώ με τη γυναίκα μου και έρχονται, μας βοηθάνε και τα 2 παιδιά. Από τα 3 παιδιά που έχω, έρχονται τα 2 μικρότερα και βοηθάνε εδώ πέρα. Και το έχουμε διατηρήσει σε παραδοσιακό στυλ, με μαγειρευτά φαγητά που φτιάνει η σύζυγος και προσπαθούμε να όσο το δυνατόν με ντόπια κρέατα και νοστιμιές, τις οποίες έμαθε και η γυναίκα μου από τη γιαγιά μου και από τη μητέρα μου. Εδώ εκτός από ταβέρνα και καφενείο που ήταν, είχαμε και κρεοπωλείο. Γι' αυτό ερχόταν ο κόσμος και από τα γύρω χωριά ακόμα, διότι έβρισκαν συνέχεια ωραίους μεζέδες. Τότε βέβαια σηκωταριές, πλινάτερα και λοιπά που έφτιαναν ο παππούς, η γιαγιά και οι γονείς μου. Ο παππούς μου με τη γιαγιά μου και στην αγκαλιά το μωρό είναι ο πατέρας μου, το 1927.
Για την ιστορία, να σας πω ότι δοκίμασα χοιρινό με χιλοπίτες από τη μαμά Ιωάννα και το φαγητό ήταν πολύ νόστιμο. Το εσωτερικό του μαγαζιού δεν το τράβηξα γιατί είχε κόσμο και μάλιστα μου έκανε εντύπωση ότι όλοι κάνανε ησυχία μόλις τους ζητήθηκε για να ακούσουν και αυτή την ιστορία του μαγαζιού. Μην ξεχάσετε φίλοι μου να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Σταμάτησα και βλέπω την Αλλαγωνία από μακριά και στο μυαλό μου έρχεται η εικόνα με τα χαμογελαστά πρόσωπα της οικογένειας.